Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω τη συζήτησή μας ρωτώντας αυτό το θέμα που πραγματευόμαστε σήμερα. Τι είναι αυτοηγεσία τελικώς, κυρία Χατζάκη? Κοιτάξτε να δείτε, η αυτοηγεσία περιέχει μέσα της τον όρο ηγεσία. Για την ηγεσία μιλάμε πολύ. Λέμε ότι οι σημερινοί ηγέτες χρειάζεται να γίνουν ηγέτες, ότι χρειάζεται να ενδυναμώνουν τον κόσμο τους, να τους δίνουν κίνητρα, να βρίσκονται κοντά τους, να βοηθάνε τους ανθρώπους να εξελίσσονται. Εγώ λοιπόν το πήγα ένα βήμα πίσω. Η αυτοηγεσία είναι πολύ σημαντική πριν από οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή, πριν γίνω ηγέτης άλλων ανθρώπων, χρειάζεται καταρχήν να είμαι ηγέτης του εαυτού μου. Όσο είμαι σε θέση να ενδυναμώνω εμένα, να καθοδηγώ εμένα, να με γνωρίζω, γιατί τελικά για να μπορέσω να είμαι ηγέτης του εαυτού μου, χρειάζεται να γνωρίζω εμένα. Άρα θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό πρώτο στάδιο, πριν φτάσουμε στο σημείο να ηγούμαστε άλλων ανθρώπων. Σας έχουν προσλάβει, το πάω έτσι προσωπικά, αλλά είναι το παράδειγμα. Φτιάξατε 6 μήνες, 1 χρόνο μια δουλειά και εντάξει, από εδώ και πέρα προχωράμε, ευχαριστούμε πολύ, γεια σας, θα πάμε, τώρα ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε, τα μάθαμε όλα κτλ. Ή θα πρέπει να καταλάβουν οι επιχειρήσεις ότι ένας coach δεν τελειώνει σε 6 μήνες ή σε 1 χρόνο, αλλά θα πρέπει να υπάρχει ένα ειδικό χρονοδιάγραμμα που θα αρχή, μέση, τέλος και κυρίως feedback, κυρίως έλεγχος των αποτελεσμάτων. Τι ακριβώς γίνεται στην πράξη? Σίγουρα η διαδικασία όπως την περιγράφεται είναι συνεχής. Είναι μια ongoing διαδικασία που δεν γίνεται μία φορά και τέλος. Επίσης ο coach οφείλει να εννοείται να έχει τα προσόντα και επίσης να είναι το ουδέτερο εγώ για την επιχείρηση. Να ανοίξει το κάδρο που λέμε του ηγέτη και να τον βοηθήσει να γίνει πιο φιλοπερίεργος και να ανακαλύψει ενδεχομένως από την αρχή αξίες, συμπεριφορές, δεξιότητες που πρέπει να βελτιώσει ή να αλλάξει. Δεν είναι εύκολο στην πράξη, γι' αυτό και είναι κάτι που, όπως είπατε και πριν, απαιτεί χρόνο. Δεν γίνεται δηλαδή σε 1-2 μήνες. Το ουδέτερο εγώ λοιπόν. Το σημαντικό. Αυτό το κρατάμε. Όχι, θέλω να πω στην απάντηση του φιλοσοφικού ερωτήματος που έθεσε ο Σπύρος προηγουμένως στην ανάλυση του, η οποία ήταν εξαιρετική. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω και έχω αποκρισταλώσει από τη δικιά μου εμπειρία είναι ότι η αποτυχία των ηγετών δεν οφείλεται στην έλλειψη γνώσης, αλλά οφείλεται σε ένα και μόνο γεγονός κατά την εμπειρία μου. Στο ότι δεν μπορούν να μετατρέψουν αυτή τη γνώση σε μια επιτυχημένη πράξη. Δηλαδή πάμε ακριβώς στην προσομοίωση και στην προσαρμογή. Δεν είναι για μένα τίποτε άλλο ακριβώς εκτός από αυτό. Δηλαδή ότι η γνώση υπάρχει, αλλά δυστυχώς όλη αυτή η συσσωρευμένη γνώση συνεχίζει και έχει τα πολύ ίδια προβλήματα που είχαμε πριν από 10 και 15 χρόνια με τους leaders των επιχειρήσεων, το οποίο πηγαίνει και στην πολιτική ηγεσία κατά την άποψή μου, γιατί δεν μπορούν να τη μετατρέψουν σε μια επιτυχημένη πράξη, σε ένα success story. Είναι ακριβώς αυτό που έλεγε ο Σπύρος με την προσομοίωση και όλα τα σχετικά. Άρα το πρόβλημα είναι πώς από τη θεωρία θα πάμε σε μια επιτυχημένη εφαρμογή όλης αυτής της θεωρίας, η οποία πια είναι πάρα πολύ. Και δυστυχώς ακόμα αποτυχάνουμε. Και Πέτρεψε να πω τόσο ευγενικά ότι πλέον, αν προσπαθήσουμε να το βάλουμε σε ένα πλαίσιο, η έννοια της πράξης στην οποία αναφέρεσαι είναι η ικανότητα να κάνουμε serve την ανάγκη του άλλου. Δηλαδή αυτή ουσιαστικά είναι και η δουλειά ενός manager, ενός leader, το να μπορέσει να υποστηρίξει τον διπλανό του, τον υφιστάμενό του ή ακόμα και τον συνάδελφό του. Χρειάζεται να φύγει από τον ρόλο, να βγει από το κουστούμι του ρόλου και να έχει αυτό που λέμε την ανθρωποκεντρική προσέγγιση, την οποία πάλι η ανθρωποκεντρική προσέγγιση είναι στα πλαίσια της συναισθηματικής νοημοσύνης που μου είπες προηγουμένως. Δεν μπορούμε να έχουμε επαφή με τον άλλον άνθρωπο μιλώντας με κανόνες. Χρειάζεται να καταλάβουμε τα principles του τρόπου που γίνεται αυτή η διαδικασία και ουσιαστικά, αν μου επιτρέπετε και οι δύο, αυτό που λέτε και αυτό που καταλαβαίνω εγώ είναι ότι με μία λέξη ενσυναίσθηση δυναμική. Εσείς τώρα σαν σύλλογος, γιατί το τελευταίο καιρό είχαμε και μια παρέλαση διαφόρων στελεχών, και όχι μόνο αυτής της κυβέρνησης, αλλά και παλιότερα. Είχαμε κάνει και αναπτυξιακά συνέδρια εδώ, είπαν λόγια, σχέδια, το μετάλλο.
ο σύλλογος, ο εμπορικός της Αλεξανδρούπολης, εσείς που ζείτε στο πετσί σας, στη καθημερινότητά σας το πρόβλημα, τι τους λέτε, γιατί χθες πάλι ακούσαμε μέτρα. Ναι, αυτά τα μέτρα θα βοηθήσουν στο να αυξηθεί η αγοραστική δύναμη του κόσμου. Πώς το κρίνετε εσείς σαν σύλλογο? Καταρχήν περιμέναμε μέτρα. Η αλήθεια είναι ότι δεν είδαμε κάτι. Για τους ελεύθερους επαγγελματίες πραγματικά τα μέτρα ήταν τίποτα. Άγγιζαν δηλαδή πραγματικά το απόλυτο τίποτα. Εμείς ως επαγγελματίες, καταρχήν, οι προσδοκίες από την κεντρική διοίκηση και όχι μόνο ήταν τόσο υψηλές, όπου βλέπαμε ότι τουλάχιστον για το τεκμαρτό, θα σου αναφέρω μόνο ένα το οποίο ταλανίζει τα τελευταία 2 χρόνια τουλάχιστον όλους τους ελεύθερους επαγγελματίες. Μπήκαν σε μια διαδικασία να φορολογήσουν την ιδιότητά μας και όχι το οικονομικό μας αποτύπωμα. Ένα οριζόντιο μέτρο το οποίο από την πρώτη στιγμή στραφήκαμε ενάντια αυτού του τεκμαρτού εισοδήματος και ελπίζαμε πραγματικά ότι θα έχουν αντιληφθεί το πρόβλημα, το πόσο μεγάλο πρόβλημα δημιουργήσαν με αυτό. Βλέπω στην Αλεξανδρούπολη να κλείνουν μικρές επιχειρήσεις. Βλέπουμε ότι το 85% και είναι απόλυτο νούμερο αυτό και κυριολεκτικό, δηλαδή νούμερο πραγματικό και δεν είναι έτσι ενδρύμη του λόγου, 85% των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων δεν έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό σύστημα. Πώς θα μπορούσαμε να επανασχεδιάσουμε την ανάπτυξη μιας ηγεσίας? Ξεκίνησε από ένα κύτταρο εταιρικό, ένα κύτταρο επιχειρηματικό. Αλλά στην πορεία πρέπει να γίνει ένας επανασχεδιασμός, ώστε να καλλιεργείται και να προσαρμόζει, να δίνει ευελιξία στην ηγεσία του επιχειρηματία, ακόμα και του πολιτικού γενικά στην ηγεσία. Πώς μπορούμε να προχωρήσουμε σε αυτό και τι πρέπει να κάνουμε ώστε να βοηθήσουμε τις δεξιότητες και την ουσιαστική σύνδεση της ηγεσίας με τους ανθρώπους της ηγεσίας. Όχι αυτούς που εκτελούν ηγεσία, αυτούς που δέχονται την ηγεσία. Για να το εντοπίσω ακόμα πιο πολύ. Αυτούς που λέμε followers στην βιβλιογραφία. Ακριβώς. Θανάση μου βάζεις πολύ ωραία θέματα και σε ευχαριστώ, είναι υπέροχη εκπομπή. Πραγματικά με εντριγκάρετε και μου σκαλίζετε το μυαλό συνέχεια με τις ερωτήσεις σας και στην προετοιμασία μας. Θα σου πω, Θανάση, ποια είναι η άποψή μου. Το γνώθις αυτό δεν γνωρίζω αν ο άνθρωπος μπορεί να το κατακτήσει 100%, γιατί οι άνθρωποι είμαστε δυναμικά όντα που εξελίσσονται. Πάνω που λέμε ότι μαθαίνουμε κάτι για τον εαυτό μας, μετά μπορεί να ανακαλύπτουμε κάτι καινούργιο. Είναι όμως βασική προϋπόθεση να πρέπει να γνωρίζω ποια είναι η αφετηρία μου όταν θέλω να φτάσω κάτω. Όταν θέλω να εξελιχθώ. Για παράδειγμα, να γίνω καλύτερος ηγέτης, να γίνω καλύτερος μάνατζερ. Πρέπει να ξέρω περίπου ποιος είμαι σήμερα. Ποια είναι η βάση μου. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά μου. Αυτό μπορεί να μην έχει τη διάσταση στη φιλοσοφική του γνώθης αυτών όπως την εννοούμε, αλλά είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζω ποιος είμαι σήμερα. Ποια είναι τα δυνατά μου στοιχεία. Γιατί και με αυτά προχωράω. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζω λοιπόν, να με βοηθήσει ο σύμβουλος ή και μόνος μου με προσωπική δουλειά, με την εταιρεία μου, με τον HR μου, με τον προσωπικό μου coach ενδεχομένως, να δουλέψω πάνω σε αυτό. Να δω ποιος είμαι εγώ ο Τάσος Κατσάιδης σήμερα. Πού θέλω να φτάσω και με ποιον τρόπο. Τώρα, επειδή έθιξες το ζήτημα των οικογενειακών επιχειρήσεων, θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου και θα δανειστώ κάτι που δεν θυμάμαι. Με συγχωρείτε ποιος το έχει πει. Η επιτυχία του παρελθόντος, λέει, είναι η σκλαβιά του σήμερα, κάπως έτσι. Είμαστε σκλάβοι της επιτυχίας των περασμένων εποχών μας. Και αυτό συμβαίνει και σε ατομικό επίπεδο. Είναι γεγονός ότι οι άνθρωποι που έχουν ξεκινήσει κάποιες επιχειρήσεις, πετραδάκι και σήμερα είναι μεγάλες επιχειρήσεις, που ήταν κάποτε οικογενειακές και σήμερα έχουν εξελιχθεί σε μεγάλους οργανισμούς, κουβαλάνε κάτι από την κουλτούρα ακόμα της μικρής επιχείρησης. Αυτό δεν είναι κακό, ίσα-ίσα που είναι πάρα πολύ καλό. Το θέμα είναι όμως πώς εξελίσσονται οι άνθρωποι, πώς αφήνω δηλαδή την ηγεσία να πάρει τον δρόμο της μέσα σε έναν οργανισμό που έχουμε συνηθίσει να την κρατάμε στα χέρια μας 4-5-6 άνθρωποι. Δηλαδή, τι ρόλο παίζει το coaching και το feedback στην ανάπτυξη των ηγετικών ικανοτήτων των στελεχών των επιχειρήσεων? Ευχαριστώ για αυτή την ερώτηση, γιατί και αυτή η ερώτηση το άλλο εκατομμυρίου, το δεύτερο. Ναι, η αλλαγή είναι έτσι. Πρέπει πρώτα να χτυπήσεις την πόρτα για να αποφασίσεις ότι πρέπει κάτι να κάνεις. Είναι το πρώτο βήμα. Μετά το δεύτερο βήμα, ας πούμε, ότι είναι το coaching. Το οποίο μπορεί να έρθει ή μόνο του ή, ας πούμε, ως μέρος ενός αναπτυξιακού προγράμματος που μπορεί να είναι και ομαδικό, αλλά συνήθως είναι ατομικό. Το coaching γιατί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο?
Συμφωνώ λοιπόν ότι παίζει αρχικά πολύ σημαντικό ρόλο. Καταρχήν γιατί ένας coach που είναι έμπειρος αρκετά και θα εφαρμόσει τις μεθοδολογίες που χρειάζονται, αυτό θα το καταλάβει την προετοιμασία και μέσα από την κουβέντα, θα σε βοηθήσει ουσιαστικά να κάνεις μια συζήτηση ως στέλεχος που θέλει να αναπτυχθεί, θέλει να καταφέρει κάτι, που θα έπρεπε κανονικά να την κάνεις μόνος σου με τον εαυτό σου. Δηλαδή, ιδανικά, αν είχαμε χρόνο και γνώσεις και εμπειρία, όλοι οι επαγγελματίες, για παράδειγμα ένας οικονομικός διευθυντής σε μια επιχείρηση, θα έπρεπε αυτή την κουβέντα να την κάνει μόνος του. Όμως δεν είναι εύκολο να κάνει αυτές τις ερωτήσεις μόνος στον εαυτό του. Επομένως, χρειάζεται ένας άνθρωπος απέναντί του να λειτουργεί σαν ο καθρέφτης του, που εκείνη την ώρα του κάνει κάποιες ερωτήσεις που θα τον βοηθήσουν να καταλάβει, καταρχήν, ποιο είναι το πρόβλημα, αν υπάρχει πρόβλημα, και τους δρόμους δράσης. Θα πρέπει ο ίδιος να αποφασίσει μαζί με τον coach, αυτός ο ίδιος με τη βοήθεια του coach, που θέλει να φτάσει, να βάλει ένα στόχο. Και μετά ο coach θα τον βοηθήσει να φτάσει σε αυτόν τον στόχο. Ο coach δεν είναι λυσάρι, αν και μερικοί εφαρμόζουν, αν θέλετε, άλλες μεθοδολογίες. Είναι αυτός που θα σε πάρει από το χέρι και θα πας εκεί που εσύ θέλεις, με τον τρόπο που επιλέγεις και λειτουργεί καλύτερα για σένα. Άρα, στην απάντησή σου, στην ερώτησή σου, συγγνώμη, Χριστόδουλε, το αν το coaching είναι σημαντικό, θα έλεγα ότι είναι ίσως το πιο σημαντικό που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος, η πιο σημαντική υπηρεσία που μπορεί να προσφέρει μια επιχείρηση στα στελέχη της και στους υπαλλήλους τους. Κάποιες ώρες coaching οπωσδήποτε με έναν άνθρωπο που να μπορεί να βοηθήσει και να έχει εμπειρία. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Συναισθηματική νοημοσύνη και ηγέτης, συναισθηματική νοημοσύνη και ηγεσία, όπως και αν θέλουμε την έννοια της ηγεσίας, είναι πράγματα που συμβαδίζουν ή είναι αποκλίνουσες καταστάσεις? Άλλη μια ερώτηση του 3ου εκατομμυρίου, Θανάση. Αυτή μαζευτήκανε πολλά εκατομμύρια σήμερα. Κοιτάξτε, παραδοσιακά το τονίζω, η ενσυναίσθηση και η ηγεσία δεν ήταν καλοί φίλοι. Με την έννοια του ηγέτη που εφαρμόζει την τακτική command and control, δηλαδή στρατιωτικού τύπου ηγεσία. Δηλαδή, εγώ λέω και εσείς κάνετε. Που στο στρατό είναι μια χαρά και έτσι πρέπει να λειτουργούμε. Από το στρατό εξάλλου ξεκίνησε αυτό το στυλ. Και είναι απαραίτητο έτσι. Όμως, στη σύγχρονη ζωή δεν μπορεί ένας ηγέτης να κάνει τη δουλειά του, γιατί αν δεν καταλαβαίνει τους ανθρώπους του και αν δεν είναι υπηρέτης ουσιαστικά τους ανθρώπους του, δεν μπορεί να έχει αποτελέσματα. Ο ρόλος ενός ηγέτη ουσιαστικά είναι να φέρνει αποτελέσματα μέσα από άλλους ανθρώπους. Και αυτό δεν γίνεται όταν απλά λες στους ανθρώπους τι να κάνουν ή το απαιτείς. Βλέπουμε για παράδειγμα στις ειδήσεις και στο ίντερνετ συνεχώς αρθρογραφία που λέει οι πιο νέες γενιές φεύγουν από τις εταιρείες, τα παρατάνε κτλ. Και από μεγάλες εταιρείες. Από εταιρείες που στη δική μου την εποχή, όταν σου ανοίγανε την πόρτα, έλεγες είμαι τυχερός κτλ. Και όμως τα νέα παιδιά φεύγουν. Γιατί φεύγουν? Τα νέα παιδιά φεύγουν γιατί δεν βρίσκουν την κατανόηση. Τι σημαίνει δηλαδή κατανόηση? Σημαίνει ότι εγώ που είμαι ο manager σου, που είμαι ο leader σου, πρέπει να μπω στα παπούτσια τα δικά σου και να μπορέσω να σε κάνω inspire. Η σύγχρονη ηγεσία δεν είναι σου λέω τι να κάνεις, σου βάζω deadlines και σε μαλώνω. Πρέπει να καταλαβαίνω την καθημερινότητά σου, έτσι ώστε να αντιλαμβάνομαι το πρόβλημα, να είμαι εκεί για σένα και να σε υποστηρίζω. Πρέπει δηλαδή να βάλω ψυχούλα, καρδιά στη δουλειά μου, στην καθημερινότητά μου. Γιατί οι άνθρωποι δεν είναι μηχανήματα. Παλιότερα λέγαμε αν δεν του αρέσει η δουλειά, ας φύγει. Τώρα τα πράγματα είναι όμως πολύ διαφορετικά. Όχι γιατί δεν έχουμε κόσμο να δουλέψει, γιατί οι καλές επιχειρήσεις δεν διαφέρουν μόνο από τις υπηρεσίες και τα προϊόντα, διαφέρουν από την όρεξη με την οποία δουλεύουν και πόσο παραγωγικοί είναι οι άνθρωποι, αυτό που λένε γύρω-γύρω, το employer branding δηλαδή, το turnover των επιχειρήσεων. Όλο αυτό έχει να κάνει με το εργασιακό κλίμα. Και το εργασιακό κλίμα είναι η δουλειά κυρίως της ηγεσίας των μικρών και μεγάλων managers της εταιρείας. Επομένως, Θανάση μου, στην σύγχρονη ηγεσία, αν δεν υπάρχει ενσυναίσθηση, δεν μπορούμε να έχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Ακόμα και αν ο ηγέτης, πρέπει να δουλέψει με τον εαυτό του, γιατί μπορεί να θεωρεί ότι το να έχει ενσυναίσθηση δείχνει αδυναμία. Κι όμως οι σύγχρονες μελέτες δείχνουν ότι ο άνθρωπος που δείχνει την αδυναμία του καθίσταται περισσότερο ανθρώπινος και αυτόν τον άνθρωπο τον εμπιστεύονται περισσότερο γύρω του. Θα ήθελα να μας πεις, Χάρη, τι είναι αυτό το περίφημο B2B που εφαρμόζεται στις επιχειρήσεις και εσύ πραγματεύεσαι? Ανέλησε το μας λίγο με δύο απλές λέξεις και λόγια, ώστε να καταλάβουν και οι τηλεθεατές μας τι είναι αυτό το περίφημο B2B.
Ναι, το B2B σημαίνει business to business. Δηλαδή περιγράφει τις εταιρείες οι οποίες προσφέρουν είτε προϊόντα είτε υπηρεσίες σε άλλες εταιρείες. Υπάρχει διάκριση στην αγορά από το B2C, το business to customer. Παραδείγματος χάρη μια εταιρεία η οποία φτιάχνει απορρυπαντικά, ο πελάτης της είναι ο τελικός πελάτης, έτσι. Οπότε είναι B2C customer. Μια εταιρεία η οποία φτιάχνει μηχανήματα ώστε οι τεχνικές εταιρείες να μπορούν να σκάβουν τους δρόμους, είναι μια εταιρεία B2B, γιατί προσφέρει τα προϊόντα της σε κάποια άλλη εταιρεία για να κάνει τη δουλειά της. Ο λόγος που έχω επιλέξει να διαχωρίζω το ένα από το άλλο είναι γιατί πολλοί σκέφτονται, εταιρεία η μία, εταιρεία και η άλλη. Πωλήσεις κάνει μία, πωλήσεις κάνει και η άλλη. Marketing κάνει μία, marketing κάνει και η άλλη. Γιατί στο πεδίο της ανάπτυξης να πρέπει να υπάρχει διαχωρισμός? Ο λόγος είναι πολύ απλός. Ο τρόπος με τον οποίο σκέφτεται και αγοράζει ένας άνθρωπος είναι τελείως διαφορετικός από τον τρόπο που θα αγοράσει πάλι ίσως ένας άνθρωπος, αλλά θα πρέπει να σκεφτεί πώς αυτή η απόφασή του θα επηρεάσει μια σειρά άλλων ανθρώπων και τις τύχες μιας εταιρείας. Παραδείγματος χάρη, είναι να αγοράσει ένα καινούργιο ξηραφάκι, θα πάρεις αυτό που σου αρέσει περισσότερο, σε έπεισε η διαφήμιση, το αντέχει καλύτερα η τσέπη σου, έτσι. Από το να πουλάς το B2B σε μια άλλη εταιρεία, όπου εκεί ακόμα και αν κάποιος κρίνει υποσυνείδητα, με το προαίσθημα δηλαδή ότι εσύ του προσφέρεις την καλύτερη λύση, θα πρέπει να ψάξει πολύ συγκεκριμένους λόγους να ορθολογήσει αυτή την απόφασή του. Και πιθανότατα να εμπλέκονται και περισσότερα από ένα άτομα σε αυτή την απόφαση. Οπότε γι' αυτό και γίνεται αυτή η πολύ ουσιαστική διάκριση. Γιατί πριν από πολύ καιρό είχαμε βγάλει αυτή την εικόνα που λέγαμε ότι είναι προσεχώς το τελευταίο σου βιβλίο «Η πολιτική ηγεσία αλλιώς». Σήμερα θα βγάλουμε αυτή την εικόνα που είναι πλέον η επίσημη παρουσίαση του βιβλίου. Αλλά πες μας λίγο για την παρουσίαση του βιβλίου πρωτού περάσουμε στις ερωτήσεις ή στην περιγραφή, εν πάση περιπτώσει, του βιβλίου. Βλέπω ότι έγινε με την στήριξη του Δήμου της Καλαμαριάς, με τις εκδόσεις Πηγή, Παιδείας. Στελέχη δεν ασχολούνται μόνο με τις υπηρεσίες στεγνά, αλλά έχουν μια ευρύτερη γνώση, παιδεία και όπως ο Χριστόδουλος συγγράφουν και μάλιστα με εξαιρετικό τρόπο. Το βιβλίο το συγκεκριμένο, «Η ηγεσία αλλιώς», εκτός του ότι διατρέχει ιστορικά τις περιόδους και τα χρόνια από το Πλάτωνα μέχρι σήμερα, κάνει και αυτή τη διάκριση του άλλο ηγεσία, άλλο ισχύς, άλλο διοίκηση, και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε πάρα πολύ καλά στις μέρες μας που νομίζουμε ότι η ηγεσία είναι η διαχείριση της εικόνας. Η πολιτική ηγεσία, γιατί σε αυτήν αναφέρεσαι, δεν είναι μόνο επικοινωνία. Πόσο επίκαιρο είναι, το σκεφτόσουν όταν ξεκινούσες να το γράψεις το βιβλίο? Σκεφτόμουν ακριβώς αυτές τις λέξεις που είπε η Δήμαρχος, αλλά κατά την ταπεινή μου άποψη ήθελα να παραθέσω και εγώ την άποψή μου σε ένα φαινόμενο το οποίο είναι η πολιτική ηγεσία, και ακόμα και σήμερα, Θανάση, το εξηγώ και εγώ στην εισήγησή μου, δεν έχει υπάρξει κοινά αποδεκτός όρος από την επιστημονική κοινότητα του τι σημαίνει πολιτική ηγεσία. Και προσπάθησα και εγώ μέσα από αυτή την ανάλυση των 334 σελίδων να δώσω το δικό μου στίγμα για το τι πιστεύω ότι είναι. Μέσα στα πλαίσια αυτά είναι αυτά που ανέφερε η Δήμαρχος, δηλαδή ποια είναι η σχέση της πολιτικής ηγεσίας με την εξουσία και με την ισχύ. Έτσι επιγραμματικά πες μας από το πόνημα αυτό, από τη δική σου την ανάλυση, ποιες είναι ακριβώς αυτές οι σχέσεις? Δεν θέλω να μας τα πεις όλα, γιατί πρέπει να διαβάσουμε βιβλίο. Απλά να μας δώσεις το τυράκι για να μπορέσουμε να μας κεντρήσει το ενδιαφέρον, να μας εντριγκάρει, για να μπορέσουμε να δούμε ποιες μπορεί να είναι αυτές οι σχέσεις από την αρχαιότητα που ξεκινάς να αναφέρεσαι, τον Πλάτωνα, και τα περί δημοκρατίας του Πλάτωνα τα ξέρουμε πλέον, έτσι, και μέχρι σήμερα. Είναι ένα πολίτευμα το οποίο ειδικά τα τελευταία 30 χρόνια κυριολεκτικά ταλαιπωρείται.
Καταρχήν να πω ότι το κομμάτι που έχει μπει μέσα στην ανάλυση πλέον τώρα της πολιτικής ηγεσίας είναι και το περίφημο EQ, έτσι. Τι ρόλο παίζει στην αισθηματική νοημοσύνη σε σχέση με την πολιτική ηγεσία. Αυτή πλέον είναι η κρίσιμη μάζα και όχι η εικόνα. Δηλαδή, κατά τη δική μου θεώρηση, όποιος πολιτικός ηγέτης πλέον τώρα σε οποιοδήποτε επίπεδο κεντρικό ή τοπικό δεν διαθέτει ενσυναίσθηση, δεν νομίζω ότι πια μπορεί να περπατήσει. Και βέβαια σε αυτό το κομμάτι σοβαρό ρόλο παίζουν και οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι, οι οποίοι διδάσκαν αυτά τα πράγματα εδώ και πάρα πολλούς αιώνες, του πόσο μεγάλο ρόλο παίζει η ενσυναίσθηση. Ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης είναι ο πατέρας της συναίσθησης, μετά τον Ντάνιελ Γκόλεμαν, ο οποίος είναι γνωστό ότι πραγματεύτηκε με πολύ μεγάλη επιτυχία την συναισθηματική νοημοσύνη, στις επιχειρήσεις όμως, όχι στην πολιτική ηγεσία. Πολιτική ηγεσία, εξουσία συμβαδίζουν? Κατά την άποψή μου όχι. Για πες μας γιατί. Αλλά κοιτάξτε, όποιος πολιτικός ηγέτης νιώσει ότι μπορεί να εξουσιάζει, κατά την άποψή μου έχει τελειώσει. Η εξουσία είναι ένα περίεργο παιχνίδι, το οποίο όποιος το καβαλήσει, θυμάσαι παλιά λέγαμε καλαμοκαβαλάριδες της εξουσίας, βρίσκεται στο τέλος χαμένος. Γι' αυτό και μιλάμε για την συναίσθηση και για την πολιτική ηγεσία. Και γι' αυτό λέμε ότι ο ηγέτης πλέον, τώρα το εξήγησε και ο Δήμαρχος, πρέπει πρώτα να αισθάνεται και μετά να ανακοινώνει και να παίρνει τις πολιτικές του αποφάσεις. Διότι η εξουσία είναι ένα εξαιρετικά δύσκολο τρένο, το οποίο για να το διαχειριστείς πρέπει να έχεις συναίσθηση. Γι' αυτό και είναι δύο συγκοινωνούντα μεν δοχεία, αλλά με μεγάλη απόκληση το ένα από το άλλο. Η ταμπέλα λέει δημοκρατία, και όμως η δημοκρατία παράγει δικτάκτορες και δικτακτορίες, οι οποίοι είναι καλυμμένοι πίσω από το πέπλο της δημοκρατίας. Και εδώ έρχεται και παρεμβαίνει, γιατί εδώ δεν μιλάμε για πολιτική ηγεσία, μιλάμε για εξουσία, όπου ο πολιτικός ηγέτης έχει καταλάβει όλους τους πυλώνες της εξουσίας και ουσιαστικά δεν ασκεί δημοκρατία, ασκεί δικτατορία, με το κάλυμα της δημοκρατίας. Άρα μπαίνουμε στο ερώτημα, υπάρχει αυθεντική πολιτική ηγεσία που να έχει πράγματι εξουσία στη δημοκρατία? Γιατί στη μη δημοκρατία υπάρχει. Υπάρχουν, αλλά και αυτοί που υπάρχουν δεν έχουν κατορθώσει να καταλάβουν όλους τους πυλώνες της εξουσίας. Άρα η πολιτική ηγεσία τι θα πρέπει να έχει κατά νου σε μια δημοκρατία? Παράδειγμα, ενίσχυση συγκεκριμένης μορφής του κράτους, ενίσχυση λειτουργίας των θεσμών, διαφύλαξη της ακεραιότητας και της ανεξαρτησίας κάποιων σημαντικών θεσμών. Τι θα μπορούσαμε να βρούμε για να το συνδέσουμε με το πολιτική ηγεσία? Λες εσύ αλλιώς τον τίτλο, αλλά θα πούμε οι υπόλοιποι που πρέπει να είναι αλλιώς. Το αλλιώς το έχω τοποθετήσει σε κανένα εκεί για να μπορέσω να πω ότι προσπαθώ να την δω και από άλλα πρίσματα. Αυτό σημαίνει το αλλιώς. Δηλαδή, παρόλο που βάζω μέσα και την πολιτική ηγεσία σε περίοδους κρίσης και την πολιτική ηγεσία σε σχέση με την ισχύ, σε σχέση με την εξουσία, σε σχέση με τη διαχείριση των κρίσεων, όπως είπα προηγουμένως, η πολιτική ηγεσία αλλιώς έχει για μένα μόνο ένα μετερίζει: την ενίσχυση της διαφάνειας των θεσμών. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί τον τελευταίο καιρό υπάρχει και στη χώρα μας μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Έτσι. Βλέπουμε πολλές συζητήσεις δημόσιες για την ενίσχυση της διαφάνειας και της αξιοπιστίας των θεσμών απέναντι στον πολίτη. Κοίταξε, το κρίσιμο σημείο εδώ, σε αυτό που συζητάμε τώρα, είναι το τι πιστεύει ο πολίτης για την αξιοπιστία των θεσμών. Εδώ είναι το κρίσιμο ερώτημα. Δεν είναι αν θεωρούμε εμείς ότι είναι αξιόπιστη και διαφανής, αλλά του πώς αισθάνεται κάθε μέρα ο πολίτης στη χώρα στην οποία ζει. Δεν αναφέρομαι μόνο στην Ελλάδα, έτσι. Η αίσθηση που έχει και δημιουργείται στον πολίτη του αν οι θεσμοί είναι αξιόπιστοι και διαφανείς, αυτό διαμορφώνει και το κατάλληλο πολιτικό κλίμα στην ηγεσία.
κατά την ταπεινή μου άποψη. Όταν ένας πολιτικός ηγέτης το κατορθώσει αυτό και σε τοπικό επίπεδο και σε κεντρικό επίπεδο, μαζί με την ενσυναίσθηση, τότε κατά την άποψή μου είναι πετυχημένος.